Ο ταξιάρχης, ο τρελός σκιούρος και σήμερα θα παίξουμε survival games. Ένα. What? Wow, μπήκα. Παιδιά, κανείς? Γεια, μπαμπα. Whoop. Running along. Μπαμπα, πού πήγες? Μπαμπα. Πώς να κάνεις λίγο στην άκρη? Ναι, εσύ με το ίδιο φανοπία. Αν τα καταφέρω. Πώς θα κάνεις λίγο άκρη? Λίγο μόνο, μην ανησυχείς. Ωραία, όλοι θέλουν ομάδες. Τι κάνει αυτός? Πού είναι? Τι δεν μεταφέρεται συνεχώς? Μπαμπο! Πού είναι? Φέρε αυτό εκεί με το χρυσό πίσω! Είσαι ανατριχιαστικός, φίλε. Ναι, μ' ακούς? Εσύ, εξ. Ωραία. 5, 4, 3, 2, 1, καινούργια χρόνια. Μην τα παίρνετε όλα. Άντε, γεια, φεύγω από εδώ. Από εδώ και πέρα να μην με λέτε ταξιάρχη. Τρελός σκύρο να με λέτε ταξιάρχη. Τρελός σκύρο. Αχα. Σοβαρά είσαι, με βάρισες. Επιβίωσα. Με κυνηγάει ο πιγκουίνος. Φαγητό, παιδιά, φαγητό. Μανιτάρι. Φαγητό. Πισόπλατη κίνηση. Θα παίξουμε άλλα survival games. Δηλαδή πολλά ελπίζω να τα πάω καλύτερα. Κάτσε να παίξουμε και Skywars. Τι δεν μεταφορά. Είναι φουλαρισμένο, σοβαρά. Ότι αν exploder με πρόλαβε. Πώς με βρίσκεις?
Πω, είσαι άσχημος, μη μας το δείχνεις. Καλείς. Oh my god. Ομιτζή. Τίποτα. Ρούμι. Εσύ. Ναι. Bob Gamer. Εσύ μ' ακούς? Τι είσαι εσύ? Squeak. Πελανίδια. Squeak. Squeak. Ωραία, πάμε. Let's go. Come on. Κλέβω, Κλέβω. Είμαι τσόβρος από τους άλλους. Θα κλέψω. Θα νικήσω. Θα πάρω την πρώτη θέση. Oh yeah, φίλε. Oh yeah. Σε ένα λεπτό αρχίζει. Αρχίζει. Πω, γέμισε το μέρος. Απ' την άλλη μεριά τίποτα όμως. Μαραθώνιος Minecraft. Δείτε τον. Έλα, πάμε, φίλε. Πάμε. Πάμε, φίλε. Ξέρω ότι περιμένετε πολλή ώρα, αλλά θα το απολαύσουμε. 5, 4, 3, 2, 1. Τα παίρνω. Τα καρότα μου, τα τσίκεν μου. Άντε, για κορόιδα. Ωραία. What? Άστε με ήσυχο! No! Με σκότωσε VIP. Τι τιμή! Όχι. Λυπάμαι, δεν έχω νικήσει κάτι ακόμα. Θα συνεχίσουμε ή βασικά άστο. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας, φίλοι μου.